Ήθελα να κάνω αυτή την εκπομπή. Ποιοι είναι οι σύμμαχοι της Ελλάδας, στρατηγικοί σύμμαχοι της Ελλάδας, όχι ποιοι μας γουστάρουν είτε πολιτικά είτε ιστορικά. Αυτό παίζει, πάρα πολλές χώρες μας γουστάρουν πάρα πολλοί κάτοικοι, αλλά διάφορων χωρών δηλαδή μας γουστάρουν. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα σήμερα είναι να πούμε λίγο ποιοι είναι οι σύμμαχοι της Ελλάδας, καθώς πάρα πολλοί κόσμος παρατηρώ ότι μου γράφει πολλές φορές στα σχόλια να κάνω μια γεωπολιτική ανάλυση με το ποιους θεωρώ ότι είναι σύμμαχοι των Ελλήνων. Θα ξεκινήσω ανάποδα. Τι λέτε? Θα ξεκινήσω ανάποδα. Θα πω ποιοι πιστεύω ότι δεν είναι σύμμαχοι, στρατηγικοί εταίροι της Ελλάδας, και μετά θα πω ποιους θεωρώ συμμάχους των Ελλήνων. Για όσους δεν με ξέρετε, καλημέρα. Είμαι ο Γιάννης Καριανίδης. Τα βίντεο που κάνω αφορούν κυρίως την γεωπολιτική, τον χριστιανισμό ως επιτοπλίστων, την αρχαία Ελλάδα, την ελληνική φυσικά ιστορία, απαγορευμένη και μη ιστορία του πλανήτη, και φυσικά την ανάλυση της επικαιρότητας. Θα ήθελα να στείλω θερμούς χαιρετισμούς σε όλους τους Έλληνες, στην Γερμανία, την Αυστραλία, την Κύπρο, την Αμερική, φυσικά την Ευρωπαϊκή Ένωση, παντού όπου κι αν είστε, τους Έλληνες της Αλβανίας και εννοείται φυσικά τους Έλληνες του Καναδά, αλλά και σε όλες τις χώρες της γης. Όπου κι αν είστε, από όπου κι αν τύχει να με δείτε, εύχομαι να είστε καλά και σας καλημερίζω ή σας καλησπερίζω, καθώς σε κάποιες υπήρους τώρα είναι βράδυ. Λοιπόν, πάμε να πούμε ποιους θεωρώ παραδοσιακά ως εχθρούς των Ελλήνων. Ωραία. Θα έλεγα το νούμερο ένα, έτσι, βάσει τουλάχιστον ιστορίας και βάσει κειμενικών αναλύσεων που έχω κάνει το προηγούμενο διάστημα, θα έλεγα ότι στην κορυφή είναι η Γερμανία. Και φυσικά να ξέρετε πως πάντα δεν αναφέρομαι στον λαό, ποτέ δεν αναφέρομαι στο λαό. Ξέρω πάρα πολύ καλά ο λαός της Γερμανίας τι γνώμη έχει για τους Έλληνες και ξέρω πάρα πολύ καλά τι γνώμη έχουν οι Γερμανοί για τους μαύρους, για τους νέγρικους πληθυσμούς, τους Τούρκους, τους Άραβες, τους Ασιάτες, τους Σύριους και τους Αφγανούς. Εν ολίγης, σχεδόν την χειρότερη, θα έλεγα, γνώμη ότι έχουν. Απέναντίας, τους Έλληνες, τους Ιταλούς και τους Πορτογάλους μας θεωρούν πάρα πολύ, δεν θα το έλεγα ανώτερους, γιατί είναι λάθος όρος, τους θεωρούν πιο κοντά τους πολιτισμικά οι Γερμανοί, αλλά δυστυχώς για εμάς τους Έλληνες, καλησπέρα και βασικά καλημέρα και σε όλους τους φίλους του live chat που γράφετε, να είστε καλά. Πρώτη, άρα η Γερμανία, σίγουρα στην κορυφή της λίστας. Ωραία. Για λόγους οικονομικοπολιτικούς. Γιατί η Γερμανία έχει 800 επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή στην Τουρκία και δεν νομίζω να έχει ούτε 80 στην Ελλάδα. Και αναφέρομαι φυσικά σε επιχειρήσεις οι οποίες είναι σοβαρές, έτσι, και έχουν ευελληνικές και έχουν εκατομμύρια κέρδη. Και φυσικά, όπως ξέρετε, μέρος της τεχνογνωσίας για τα Bayraktar που κατασκευάζουν οι Τούρκοι, έτσι, το έχουν παραχωρήσει με φιλικότατη διάθεση οι φίλοι μας in Deutschland, οι Γερμανοί. Εντάξει, αυτό για όσους δεν το γνωρίζετε, μέρος της τεχνολογίας των Bayraktar, που γου και δου, για όσους ξέρουν τι σημαίνει γου και δου, έτσι, σε παγκόσμιο επίπεδο πουλάνε αβέρτα οι Τούρκοι, και αυτό το χρωστάνε, βασικά και αυτό έχει σημασία, και αυτό το χρωστάνε στους φίλους τους, τους εταίρους τους, τους Γερμανούς. Εντάξει, για να ξεκαθαρίζει το τοπίο. Όσον αφορά την Αυστρία, είναι άλλο ένα παράξενο παράδειγμα, ενώ ο λαός τους πάλι έχει άκρος φιλελληνικά αισθήματα. 1000 επιχειρήσεις αυστριακές στην Τουρκία. 1000. Έτσι. 1000 επιχειρήσεις αυστριακές στην Τουρκία, που σημαίνει 200 παραπάνω από ό,τι γερμανικές. Έχει σημασία αυτό? Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί η Αυστρία
δεν έχει τον πληθυσμό που έχει η Γερμανία, υποτίθεται. Δεν έχει τα μεγέθη τα οικονομικά που έχει η Γερμανία, υποτίθεται. Αλλά μια χαρά έχει επιχειρήσεις. Γιατί αν πάτε στην Αυστρία, πήγα εγώ φέτος, σοκ, έτσι. Η Βιέννη είναι από τις πιο εξελιγμένες πόλεις παγκοσμίως. Ωραία. Εντυπωσιακό αυτό. 1000 λοιπόν επιχειρήσεις έχουν οι Αυστριακοί στην Τουρκία. Που για μια χώρα μικρή και σε μέγεθος και σε πληθυσμό όπως η Αυστρία, αυτό λέει πάρα πολλά. Λέει πάρα πολλά. Δείχνει ότι η οικονομική ελίτ της Αυστρίας είναι, εντάξει, προσιλωμένη προς την Τουρκία. Αυτό σημαίνει πως όποιες πολιτικές αποφάσεις και να πάρθουν στο μέλλον που να αφορούν, έτσι, κάποια διένεξη Ελλάδας-Τουρκίας, η Αυστρία και η Γερμανία ξεκάθαρα θα πάρουν το μέρος της Τουρκίας. Καθώς 1800 συνολικά επιχειρήσεις, έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό που λέω σήμερα, 1800 συνολικά επιχειρήσεις που κάνουν τζίρο δισεκατομμύρια ευρώ, είναι σε αυτές τις δύο χώρες της κεντρικής Ευρώπης. Άρα μπορούμε να εικάσουμε ότι είναι ενδεχομένως ή θα ήταν ενδεχομένως σύμμαχοί μας. Όχι. Παρόλο που ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι. Και φυσικά τα δωράκια που στέλνουν συνεχώς στην Τουρκία, κάθε 3 και λίγο 2 δισεκατομμύρια, 3 δισεκατομμύρια, μετανάστες 3 δισεκατομμύρια, μετανάστες 5 δισεκατομμύρια. Είναι επιχορηγήσεις, έτσι, με τις ευλογίες της μαμάς Γερμανίας. Εντάξει. Οπότε ξεκαθαρίζει και αυτό. Όσον αφορά τους Ιταλούς, una faccia una razza λένε με τους Έλληνες, ούτε αυτούς τους θεωρώ ότι είναι σύμμαχοι της Ελλάδας, ούτε αυτούς τους θεωρώ ότι μας βλέπουν με καλό μάτι. Μπορεί ο λαός τους, ειδικά ο Νότος, π.χ. η Νάπολη που πήγα, έτσι, π.χ. πιο χαμηλά ακόμα, στη Σικελία, ναι. Εκεί σίγουρα μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει έρωτας για την αγάπη, για την Ελλάδα, υπάρχει αγάπη για την Ελλάδα, αλλά αυτές είναι οι περιοχές. Αυτές είναι. Μόλις φτάνεις στην Μπολόνια και πάνω, εντάξει, περίπου στην κεντρική Ιταλία και πάνω, αρχίζεις να αισθάνεσαι ότι πας προς το βορρά και κατά κάποιον τρόπο ξανθαίνουν, γερμανοφέρνουν, καστανοφέρνουν οι Ιταλοί και αρχίζει και αλλάζει και η νοοτροπία. Δηλαδή από το κέντρο της Ιταλίας και πάνω γίνεται πιο γερμανική η συμπεριφορά τους. Το βλέπουμε αυτό. Σπίτια, αρχιτεκτονική, νοοτροπία, συμπεριφορά, τρόπο ζωής θυμίζει έντονα Γερμανία. Επαναλαμβάνω, από την Πολόνια και πάνω, έτσι. Δηλαδή ούτε και οι Ιταλοί. Και θυμίζω ότι οι Ιταλοί επίσης φάγανε σκατά. Στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο οι Ιταλοί φάγανε σκατά. Έτσι. Και προσπάθησαν για ακόμα μία φορά να θέσουν υποκατοχή τους την Ελλάδα, μιας και την είχαν υποκατοχή περίπου, το έχω υπολογίσει μια φορά, το έχω υπολογίσει, μέχρι την πόρθηση της πόλης, από το 146 π.Χ. μέχρι και την πόρθηση της πόλης πρέπει να είναι γύρω στα 1600 χρόνια. Έτσι, 1600 χρόνια μας είχαν υποκατοχή οι Ιταλοί. Αυτό είναι περίπου 5, αν όχι 6 φορές παραπάνω, στο όριο είμαστε, με την Τουρκία. Δηλαδή, οι Τούρκοι μας είχαν θεωρητικά υποκατοχή 368 χρόνια, έτσι, 368, έτσι. Και πολλά από αυτά τα χρόνια της Οθωμανικής κατοχής, οι Έλληνες τα πέρασαν πολύ καλύτερα οικονομικά. Όχι πάντα, αλλά πολύ καλύτερα από ό,τι με τους Ιταλούς. Έχει σημασία αυτό. Και φυσικά με τους Ιταλούς είχαμε κερδίσει πολλά πράγματα και με τους τότε φυσικά Ρωμαίοι. Έτσι. Και με τους Ρωμαίους είχαν κερδίσει πολλά οι Έλληνες. Έτσι. Και με τους Ρωμαίους είχαν δείξει πόσο άξιοι τεχνίτες, εργάτες και πνευματικοί άνθρωποι είναι, εννοείται. Αλλά. Εντάξει, υπάρχει πάντα ένα μεγάλο αλλά. Οπότε παραδοσιακά θεωρώ και την Αυστρία και την Γερμανία σαν πολιτική βούληση και την Ιταλία ότι εποφθαλμιούν την Ελλάδα. Κάποιοι άλλοι που εποφθαλμιούσαν κάποτε την Ελλάδα, αλλά πλέον βλέπω ότι αλλάζει, είναι οι Αλβανοί.
Έχουν αλλάξει πάρα πολλά, έχουν σφίξει πάρα πολλοί δεσμοί μεταξύ των δύο χωρών, ευτυχώς. Οι παπαρολογίες περί τσαμουριάς και περί Ουτσεκά και όλα αυτά έχουν μειωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό, ευτυχώς. Ευτυχώς, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε και τον τέταρτο εχθρό από πάνω μας, τη Βουλγαρία και την Αλβανία. Οπότε, τέταρτος εχθρός είναι για μένα, είναι και θα είναι πάντα θεωρητικά έτσι, σε στρατιωτικό επίπεδο και πολιτικό, η Βουλγαρία. Δεν μπορώ να πω ότι με το λαό τους Βούλγαρους έχουμε ιδιαίτερα κοινά χαρακτηριστικά, πέραν της Ορθοδοξίας. Όλα τα υπόλοιπα είμαστε μέρα με τη νύχτα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι με τους Τούρκους έχουμε περισσότερα κοινά στοιχεία σαν λαός, όχι πολλά, όχι περισσότερα, πολλά περισσότερα παρά με τους Βούλγαρους. Παράξενο. Όχι καθόλου. Αφού οι μισοί Τούρκοι είναι γέντσαροι, ειδικά στα παράλια. Έτσι. Έχουν δηλαδή 20-30% ελληνικό αίμα. Καθόλου παράξενο δεν είναι. Έτσι. Ενώ οι Βούλγαροι δεν έχουν πολύ ελληνικό αίμα, εκτός από κάποιους ελάχιστους ντόπιους που έδιωξαν οι πρόσφυγες και τους ανάγκασαν να πάνε στη Βουλγαρία. Εντάξει. Τα έχω πει αυτά σε άλλες εκπομπές. Από το χωριό μου. Έτσι. Συγκεκριμένα. Κάποιοι ντόπιοι αναγκάστηκαν να φύγουν και να πάνε στην Βουλγαρία όταν τους πήραν τα σπίτια δια της βίας. Κάποιες οικογένειες προσφύγων. Και λέω κάποιες γιατί η δικιά μου δεν συγκαταλέχθηκε στις σφαγές που έγιναν. Λοιπόν, άρα νούμερο 4 θεωρώ τους Βούλγαρους. Οι Αλβανοί όχι. Οι Αλβανοί πλέον έχουν γίνει ένα με την Ελλάδα, κομμάτι της Ελλάδας. Έτσι. Θεωρώ ότι ο ακραίος, να το πω έτσι, ουτσεκαϊσμός του Ουτσεκά έχει υποχωρήσει σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό. Δεν είναι αυτό που ήταν παλιά. Ευτυχώς εννοείται. Και μπαίνω σιγά σιγά στους συμμάχους, όπως καταλάβατε. Ενώ λοιπόν βλέπω ότι Βούλγαροι, Γερμανοί, Αυστριακοί και Ιταλοί πάντοτε θα εποφθαλμιούν την Ελλάδα, μπαίνω στους συμμάχους που όπως βλέπετε είναι απίστευτο. Αλλά είναι γεγονός. Είναι οι Αλβανοί και είναι και οι Ισραηλινοί. Αυτοί. Κλείσαμε. Αλβανοί και Ισραηλινοί. Θέλουμε δεν θέλουμε, αυτή είναι μια γεωπολιτική πραγματικότητα. Γεωπολιτική πραγματικότητα. Ότι οι σύμμαχοί μας είναι οι Αλβανοί και οι Ισραηλινοί. Οι Αλβανοί είναι μεν δίπλα μας, έτσι, δυτικά της Υπήρου, σαν χώρα στρατιωτικά ασθενής. Το Ισραήλ φυσικά πανίσχυρο, αλλά με το Ισραήλ παίζει ότι είναι αυτό που λέμε οπορτουνιστές. Εντάξει, της ευκαιρίας. Ανά πάσα στιγμή, αν αλλάξει κάτι στο χάρτη, γεωπολιτικά, μπορεί π.χ. να συμμαχίσουν με τους Κούρδους κάποια στιγμή, μέχρι και με τους Τούρκους και να στραφούν κόντρα στην Ελλάδα. Είναι πραγματικά αυτό που λένε και οι Γερμανοί, vom Winde verweht, δηλαδή όπου πνέει ο άνεμος. Δεν μπορείς να είσαι σίγουρος. Ναι, τους θέλεις πάρα πολύ τους Ισραηλινούς ως συμμάχους. Έτσι. Και μέχρι στιγμής φαίνεται ότι είναι. Έτσι. Αυτό αντιλαμβάνω, αυτό βλέπω. Αν κρίνω τουλάχιστον από τις περσόνες της Ελλάδας, τους διάφορους γεωπολιτικούς αναλυτές και ιστορικούς, οι οποίοι υποστηρίζουν με πάρα πολύ μανία το Ισραήλ, θέλω να πιστεύω ότι και οι Ισραηλινοί μας βλέπουν ως συμμάχους. Εντάξει. Και θα έλεγα σε εισαγωγικά τώρα αυτό, έτσι, σε εισαγωγικά για καλό μας, μακάρι να είναι έτσι, γιατί αν θα γίνει κάτι τους χρειάζεσαι. Βέβαια, υπάρχει ένα πρόβλημα. Ότι το Ισραήλ δεν ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και νομίζω ούτε και στο ΝΑΤΟ ανήκει. Νομίζω δεν ανήκει στο ΝΑΤΟ, από όσο θυμάμαι. Και αυτό αποτελεί πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα. Μείζον πρόβλημα. Έτσι. Άλλο να ανήκει στο ΝΑΤΟ και άλλο να είναι μια χώρα υπό πλήρη έλεγχο π.χ. από τις ΗΠΑ. Πάμε τώρα στον τρίτο σύμμαχο της Ελλάδας. Έτσι. Είπα για την Αλβανία, είπα για το Ισραήλ και τρίτος σύμμαχος, αλλά πολύ μακριά, είναι οι ΗΠΑ. Έτσι. Έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες στην Αμερική, πάρα πολλούς Έλληνες, πάρα πολλούς ομογενείς μετανάστες, οι οποίοι παίζουν το δικό τους λομπιστικό ευτυχώς ρόλο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες.
Και νούμερο 4, που ευτυχώς δεν κοίτα μακράν, είναι η χώρα του Μακρόν. Μακρόν. Η Γαλλία. Η Γαλλία. Αυτές είναι οι χώρες οι οποίες μπορούμε να πούμε ότι έχουμε πολιτισμικές, στρατιωτικές, στρατηγικές και γεωπολιτικές συσχετήσεις. Αλβανία, Ισραήλ, Γαλλία και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Παιδιά, αυτοί είναι. Οι υπόλοιπες χώρες, οι αραβικές χώρες, ο Λίβανος, η Ορδανία, η Αίγυπτος, πάλι ποτέ σύμμαχος της Ελλάδας. Έτσι. Αν και πάντοτε σύμμαχος του εαυτού της, η Αίγυπτος, αλλά με πάρα πολλούς Έλληνες. Πάρα πολλούς Έλληνες παλαιότερα. Τι απέγιναν αυτοί? Εκδιώχθησαν. Έτσι. Καλημέρα και σε όλους τους φίλους που μπήκατε μόλις τώρα. Τον Γιώργο, τον Θεοδόρου, την Κατερίνα Βουάζεν, το λέω καλά. Τον Γιώργο τον Σαράκα, τον Χρισταγιόπουλο τον Γιώργο, την Χρύσα, τον Γιώργο τον Σαράκα, τον είπα. Κατερίνα Μακρύ. Εύχομαι να είστε καλά. Έτσι. Είναι αρκετοί αυτοί? Τι λέτε? Όχι. Φτάνουν? Όχι. Με τίποτα. Με τίποτα. Δεν είναι αρκετοί. Δυστυχώς δεν είναι αρκετοί. Γιατί αν δούμε τι κάνει σε στρατιωτικό, πολιτισμικό, προπαγανδιστικό επίπεδο η Τουρκία, θα σοκαριστούμε. Έτσι. Λοιπόν, οι κινηματογραφικές τους εταιρείες, και θα έπρεπε κάποια στιγμή οι Έλληνες εφοπλιστές της Αμερικής, προσέξτε το αυτό, όσοι είστε από Αμερική ή από Αυστραλία, κάντε μια κοινοποίηση αν έχετε κανέναν πλούσιο επιχειρηματία, βιομηχανό, εφοπλιστή. Οι Τούρκοι έχουν εξεσχιστεί, έτσι, στην προπαγάνδα διαμέσου Netflix, έτσι, μέσω άλλων τηλεοπτικών σειρών, εκπομπών, και τουρκοποιούν ένα μεγάλο μέρος της λεκάνης της Μεσογείου και φυσικά τις ανατολικές χώρες, οι οποίες έχουν τους γνήσιους τουρκικούς πληθυσμούς. Έτσι. Γιατί η Τουρκία μέχρι την Άγκυρα σε μεγάλο βαθμό έχει Καπαδόκιες, έχει Μικρασιάτες, έχει Πόντιους, έχει Λαζούς, έχει Γεωργιανούς, έχει Αρμένιους, έχει πάρα πολλούς Γενίτσαρους. Ποια Τουρκία? Από εκεί και μέσα αρχίζει. Εντάξει, και είναι για τα καλά Τουρκία. Λοιπόν, και φυσικά Αζερβαϊτζάν, Καζακστάν και το καθεξής, που είναι όλοι έτσι. Ωραία. Εκεί λοιπόν έχουν την επιρροή τους οι άνθρωποι αυτοί, στη Λιβύη φυσικά, και ασκούν αυτή την επιρροή ιδίως μέσω της ιστορίας του κινηματογράφου, εντάξει, δηλαδή μέσω του σινεμά και των τηλεοπτικών εκπομπών, ασκούν τεράστια προπαγάνδα, ανεβάζουν πάρα πολύ το τουρκικό το στοιχείο, και νομίζω πως κάποια στιγμή θα πρέπει και τα ελληνικά τα λόμπι της Αμερικής και της Αυστραλίας να ρίξουν ζεστό χρήμα. Έτσι, εντάξει, παιδιά, θα χάσετε λίγα λεφτά, αλλά θα κερδίσετε σε αυτό που λένε οι επιστήμονες ήπια ισχύς. Τι είναι η ήπια ισχύς μιας χώρας? Η ήπια ισχύς μιας χώρας, είχα διαβάσει στο Hellenic Nexus, είναι τι επιρροή έχει στις γενικότερες μάζες του κόσμου. Στον απλό λαό, που σημαίνει τι? Όταν κάποιος ακούει Έλληνας, τι λέει? Ντροπή, ή λέει γαμάτι? Οι Τούρκοι λοιπόν το έχουν φτάσει πλέον σε τέτοιο σημείο προπαγάνδας. Έτσι. Ούτως ώστε όταν κάποιος ακούει Τούρκος λέει γαμάτος, πορθητής, στρατιωτικός, ξέρω εγώ, λαιλασίες, πανίσχυροι στρατοί και όλα αυτά, που ίσχυαν μέχρι ένα βαθμό. Ισχύουν, αλλά μέχρι ενός βαθμού, μην τρελαθούμε τώρα. Έτσι, μην τρελαθούμε. Τα επιτεύγματα των Ελλήνων, ακόμα και στην μικρασιατική καταστροφή, που αρχικά ήταν μικρασιατική νίκη, αλλά δεν το αναφέρει αυτό κανένας αρχιδολόγος ιστορικός μας, και δεν ξέρω γιατί, παρά μόνο ο Μελετόπουλος νομίζω και κανένας δύο ακόμα. Ο Καργάκος φυσικά εννοείται και η Ευθυμίου. Τρεις είναι. Έτσι, η μικρασιατική καταστροφή ήταν μικρασιατική νίκη. Να μην μπερδεύονται μερικοί. Εντάξει, πολεμικά, στρατιωτικά μιλάμε, έτσι. Ήτανε νίκη. Ήτανε πολιτική ήττα η μικρασιατική καταστροφή συμφορά. Πολιτική ήττα. Δεν ήτανε στρατιωτική ήττα. Εντάξει, οπότε θα μπορούσαν εν ολίγης και οι Έλληνες της Αμερικής, μιας και το Hollywood δεν κοίτα μακράν, δίπλα τους είναι,
Έτσι, να ρίξουν ζεστό χρήμα και να γίνει, εννοείται, πάντοτε με σωστούς ιστορικούς όρους, πολιτική, ιστορική προπαγάνδα, ώστε να αποκτήσουμε ήπια ισχύ και εμείς οι Έλληνες. Και εμάς μας ενδιαφέρει να γίνεται αυτό πού? Στις χώρες που έχουμε ήδη κάποια επιρροή. Πού όμως? Οι Γάλλοι ήδη μας χωνεύουν. Έτσι. Οι Αμερικάνοι ξέρουμε ήδη ότι έχουν θετική εικόνα για τους Έλληνες. Αλλά ποιοι δεν? Ποιοι? Οι Ευρωπαίοι. Ποιους πρέπει να κερδίσουν οι Έλληνες? Ιστορικά, πολιτισμικά, θέλετε και τηλεοπτικά, ώστε να υπάρχουν σύμμαχοι της Ελλάδας παγκοσμίως. Ποιοι? Έτσι. Ναι, θα γίνει από το Netflix, ναι, θα γίνει από το Hollywood, ναι, να γίνει έτσι και από άλλα κανάλια, από άλλους δηλαδή διάβλους. Να γίνει, αλλά το ζήτημα είναι το εξής. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος να κάνουμε την ήπια ισχύ της Ελλάδας ακόμα ανώτερη και μεγαλύτερη. Για να μιλήσω με επιστημονικούς όρους, έτσι. Υπάρχει. Ποια είναι αυτή? Η εικόνα του καθενός μας. Κοιτάξτε λίγο τι λέω. Η εικόνα του καθενός μας, του κάθε Έλληνα. Αυτό σημαίνει ήπια ισχύς. Που σημαίνει τι? Υπάρχει η ήπια ισχύς του κινηματογράφου, του σινεμά, της ιστορίας, τα πανεπιστήμια, όλα αυτά που μπορούν να σου δώσουν μια όθηση, αλλά η μεγαλύτερη ήπια ισχύς δεν είναι μόνο οι επιστήμονες, που παγκοσμίως αποτελούν οι Έλληνες το 0,5% των επιστημόνων. Είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Για μια χώρα όπως η Ελλάδα που είναι το 10, έτσι, με 10 εκατομμύρια και είναι ούτε το 0,01% του παγκόσμιου πληθυσμού, το γεγονός ότι έχεις το 0,5% των όλων των reviews, έτσι, των ιατρικών από Έλληνες γιατρούς, ναι, αυτό είναι ήπια ισχύς. Αλλά δεν φτάνει. Δεν αρκεί. Δεν είναι αρκετό. Πρέπει να γίνουν και άλλα βήματα από τους Έλληνες. Και αυτό θα γίνει μόνο, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να βιαστείτε. Γιατί να βιαστείτε? Γιατί τρέχουν οι εξελίξεις παγκοσμίως και με την AI, αλλάζουν τα δεδομένα πάρα πολύ γρήγορα και είστε αργοί. Λυπάμαι που το λέω, έτσι. Και είμαστε αργοί. Πάρα πολύ αργοί. Νοχελικοί και αργοί είμαστε. Επαναλαμβάνω. Επειδή η Τουρκία καλπάζει λόγω της βοήθειας που παίρνει από τις 1.800 γερμανοαυστριακές επιχειρήσεις, αλλά και από τους Αμερικάνους που έχουν αλυσβερίσια, πρέπει και οι Έλληνες κάποια στιγμή να αλλάξουν τον εαυτό τους, να τον κάνουν πιο ποιοτικό, να επισκέπτονται πιο συχνά τις βιβλιοθήκες. Δεν με ενδιαφέρει αν μου πεις το ξέρω ότι δεν έχουμε λεφτά, το ξέρω, σε καταλαβαίνω, δεν είμαστε πλούσιοι, έτσι, μαζί σου είμαι, δεν είμαστε πλούσιοι, μπορείς όμως να ανεβάσεις το δικό σου επίπεδο με τρόπους, με ευγένεια και διαβάζοντας καθημερινά. Δεν έχεις λεφτά για να πάρεις βιβλία, σε καταλαβαίνω. Πήγαινε δανείσου από τη βιβλιοθήκη, δανείσου από φίλο σου. Όταν ανοίγεις τη ρημάδα την τηλεόραση, για να αποκτήσεις ήπια ισχύ, δεν πρέπει να βλέπεις μόνο τα 3 τα απαγορευμένα. Εντάξει. Δεν πρέπει να βλέπεις μόνο ποδόσφαιρο και μπάσκετ, όπως είδαμε χθες. Πρέπει να βλέπεις και άλλα πράγματα. Πρέπει να βλέπεις κανένα ντοκιμαντέρ, πρέπει να μαθαίνεις την ιστορία σου, πρέπει να μαθαίνεις γενικότερα πράγματα. Γεια σου, Όμηρε Παντελίδη, καλημέρα από Σιδόνια. Και γενικότερα να προσπαθείς να ανεβάσεις τον εαυτό σου ώστε να ανέβει και η χώρα σου. Αυτό το οποίο λείπει αυτή τη στιγμή από την Ελλάδα, και ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί δεν έχουμε πολιτικούς. Έτσι είναι. Αυτό που λείπει είναι να υπάρχει ένας πολιτικός τύπου Πούτιν, π.χ., που θα πορώσει αρκετά τους Έλληνες ώστε να τους πείσει ότι όταν εσύ γίνεσαι καλύτερος, γίνεται και η χώρα σου καλύτερη, μάγκα. Έτσι πάει.
Όταν εσένα σε βλέπει ο Σουηδός και σε θαυμάζει, ή ο Γερμανός, γίνεται αυτομάτως η χώρα σου καλύτερη. Όταν όμως σε βλέπει να είσαι βρωμιάρης, να πετάς τα σκουπίδια σου όπου να είναι, να φωνάζεις και να ουρλιάζεις και να ορίεσαι συνεχώς στα παιδιά σου. Καταλαβαίνω, είμαστε μια ζεστή χώρα, μας επηρεάζει στο νευρικό το σύστημα. Πάω πάσο. Σε αυτό, επαναλαμβάνω, σε καταλαβαίνω τον γονέα που φωνάζεις και κάνεις, γιατί έχεις την επιβίωση, έχεις το οικονομικό σου, έχεις τα παιδιά σου, έχεις το σύζυγο ή τη σύζυγο, έχεις τους γονείς σου. Το καταλαβαίνω. Έχεις και τη ζέστη, σε βαράει στο νευρικό σύστημα. Είναι δύσκολο. Πέρασες πολλά. Πέρασες σκλαβιές, πολλές σκλαβιές. Πάω πάσο. Τώρα όμως είναι η ευκαιρία για να τρέξεις σαν χώρα. Τώρα όμως είναι η ευκαιρία να τρέξεις σαν χώρα. Τώρα έχεις ελευθερία. Τώρα έχεις ειρήνη. Τώρα εξοπλίζεσαι. Τώρα κάνεις πεζοδρόμια. Τώρα κάνεις μετρό. Τώρα μπορείς να τα κάνεις αυτά. Τώρα σταματάς να τρως δημόσιο χρήμα. Τώρα σταματάς τη σπατάλη τη δημόσια. Τώρα μπορείς να γίνεις σαν τη Φιλανδία. Όχι σε 200 χρόνια. Τώρα. Και ευτυχώς που κάποιοι δήμαρχοι ξύπνησαν, ευτυχώς, και αναβαθμίζουν αρκετά και αισθητά τόσο την αισθητική όσο και την καθημερινότητα των πολιτών τους. Φτιάχνουν πάρκα, φτιάχνουν πεζοδρόμια. Δεν είχαμε πεζοδρόμια. Είμαστε η μοναδική χώρα της Ευρώπης που δεν είχαμε πεζοδρόμια. Μια πολιτισμένη χώρα ξεκινάει από τα πεζοδρόμια. Τα φανάρια, τα πεζοφάναρα, πεζογέφυρες και μετά φτιάχνει flyover. Μετά φτιάχνει flyover. Πρώτα φτιάχνεις πεζοδρόμια που δεν έχεις. Έτσι, πεζοδρόμια. Φτιάχνεις πεζογέφυρες που δεν έχεις. Φτιάχνεις γέφυρες που δεν έχεις. Για τον πολίτη, για τον άνθρωπο, για τον οικογενειάρχη, για το παιδί που πηγαίνει στο σχολείο. Και μετά φτιάχνεις flyover. Δεν το φτιάχνεις πριν. Τα φτιάξεις αυτά. Έφτιαξες όλα τα υπόλοιπα και σου λείπει το flyover. Έτσι, να είμαστε και λίγο λογικοί. Να ξέρουμε πού είναι το α και πού είναι το ω. Εμείς πηγαίνουμε κατευθείαν στο ω και παραλείπουμε το α, το μη, νη, ξι, όμικρον. Αυτά τα παραλείπουμε. Δεν γίνεται έτσι. Έτσι. Επαναλαμβάνω ότι έχουμε μια ευκαιρία σαν χώρα να βελτιωθούμε και να γίνουμε καλύτεροι. Μην τη χάσουμε. Εντάξει. Μην τη χάσουμε. Γιατί όπως είδατε στην αρχή, ποιοι είναι οι σύμμαχοι της Ελλάδας? Ούτε οι Βούλγαροι, ούτε οι Ιταλοί, ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Αυστριακοί. Έτσι. Είναι χώρες όπως το Ισραήλ, όπως η Αλβανία, όπως η Αμερική, όπως η Γαλλία, που η κάθε μία για διαφορετικό λόγο. Το Ισραήλ π.χ. είναι καθαρά πολεμικά. Εντάξει, καθαρά. Η Αλβανία είναι καθαρά λόγω του γεγονότος ότι ζούμε ουσιαστικά σχεδόν σαν μια χώρα πλέον. Έχουν περιουσίες, εδώ πέρα πήγαινε, έρχονται και το καθεξής. Ναι, αλλά θα πρέπει κανονικά και οι Έλληνες να έχουν περιουσίες στην Αλβανία. Εντάξει, γιατί τα λέω όλα, αλλά πρέπει να τα λέω όλα σωστά. Εντάξει, γι' αυτό εκεί πέρα ο φίλος μου ο Ράμα θα πρέπει να καταλάβει ότι όπως ακριβώς επιτρέπεται να έχουν περιουσίες οι Αλβανοί στην Ελλάδα και στην Αλβανία, έτσι πρέπει και οι Έλληνες να μπορούν να έχουν περιουσίες στην Ελλάδα αλλά και στην Αλβανία, φίλε μου. Ό,τι παίρνεις δίνεις. Έτσι, ό,τι παίρνεις δίνεις και ό,τι δίνεις παίρνεις. Άρα πρέπει να υπάρχει ισορροπία και σε αυτό. Ναι, οι λαοί μας είναι σύμμαχοι, αλλά πρόσεξε να φέρεσαι με το ίδιο νόμισμα. Εντάξει, γιατί κοίταξε, πόντιος είμαι, έχω περάσει συμφορά, ξέρω τι μου γίνεται, δεν είμαι κοιμισμένος, τα βλέπω όλα. Μην βλέπεις που είμαι με χαμηλούς τόνους, δεν θέλεις να με δεις με ανεβασμένους τόνους. Εντάξει, δεν θέλεις. Πίστεψέ με, επειδή έχω περάσει πολλά, δεν θέλεις να με δεις να ανεβάζω τόνους. Οπότε όπως καλά σου συμπεριφέρονται στην Ελλάδα και ο λαός σου, ο αλβανικός, κάνει περιουσίες και καλά κάνει, το ίδιο πρέπει να επιτρέπεται και στους Έλληνες Αλβανίας. Ναι, να ανέβουν οικονομικά. Ναι, να ανέβουν πολιτισμικά. Ναι, να μπορούν να είναι στη Βουλή. Ναι. Να γίνουμε, εντάξει, από Οθωμανοποιήσου λίγο, Ράμα, και Ελληνοποιήσου περισσότερο. Εντάξει, ας την Τουρκία. Η Τουρκία τελείωσε.
Η Τουρκία πάει. Η Τουρκία είναι πλέον στην Ασία. Δεν ξέρουμε ποτέ αν θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Απαγκιστρώσω από εκεί πέρα. Εντάξει. Και οι άλλοι δύο είναι οι Γάλλοι και οι Αμερικάνοι, οι σύμμαχοι, οι οποίοι ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Οι Αμερικάνοι, ναι μεν, μας έχουν εδώ ουσιαστικά προτεκτοράτο, αλλά αμφιβάλλω, αν εξαιρέσουμε την high class και τους καθηγητές, αν ο μέσος Τεξανός ή ακόμα και ο Τραμπ ξέρει όντως τι έγινε το 1821. Έτσι. Αν δεν το έχει διαβάσει εκείνη τη στιγμή. Δεν ξέρουν, παιδιά. Δεν ξέρουν. Οι μόνοι που ξέρουν πιο καλά από όλους, και θα έλεγα και πιο καλά και από τους Έλληνες, ελληνική ιστορία, είναι οι Γάλλοι. Έτσι, οι Γάλλοι. Ένας από τους μόνους λαούς που έχει άκρος φιλελληνικά αισθήματα. Εντάξει. Για την Αυστραλία και τον Καναδά δεν μπορώ να πω κάτι, είστε πάρα πολύ μακριά. Έτσι. Και να γίνει κάτι δηλαδή, δύσκολα να υπάρξει ανταπόκριση. Αυτά. Αν σας άρεσε η εκπομπή, κάντε like, κοινοποιήστε, εγγραφείτε στο κανάλι και τα λέμε σε επόμενες εκπομπές. Την καλημέρα μου σε όλους, τα φιλιά σε όλους τους Έλληνες, όπου και να βρίσκεστε σε όλη τη γη. Γεια σας.